Συνεχίζουμε το οδηπορικό μας με ένα ταξίδι στα άγρια και απόκρημνα βουνά του Βάλτου, εκεί όπου οι κλέφτες και οι αρματολοί έγραψαν ιστορία με το αίμα τους. Με μια εξερεύνηση των μονοπατιών που χάραξαν, των κρυφών τους καταφυγίων και των θρύλων που τους συνοδεύουν. Η ζωή των κλεφταρματολών της Ελληνικής Επανάστασης ήταν σκληρή και γεμάτη κινδύνους. Ζούσαν στα βουνά, κυνηγημένοι από τους Τούρκους, αλλά ποτέ δεν έπαψαν να αγωνίζονται για την ελευθερία. Λοιπόν, τα μονοπάτια που κάνουμε σήμερα έδρασαν οι μεγαλύτεροι κλεφταρματολοί της Επανάστασης, οι κλεφταρματολοί του Βάλτου, όπως Κατσαντώνης, Βουκουβάλας, Καραΐσκος, μετά και ο Καραϊσκάκης, ο Σταθάς και τόσοι πολλοί άλλοι, πάρα πολύ γνωστοί για τον αγώνα τους για την ελευθερία. Περπατάμε στα μονοπάτια της ελευθερίας και σας ευχαριστούμε που μας βοηθάτε να αναδείξουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά με αυτόν τον τρόπο. Οι σπηλιές που βλέπουμε δεξιά και αριστερά ήταν κατοικοί σημαίες για την εποχή της Επανάστασης και όλες φέρουν περίπου ένα όνομα, το όνομα που ζούσε μέσα οι οικογένειες αυτών, σε σπηλιές και σε παραπήγματα, διωκόμενοι από όλη την Ήπειρο και την υπόλοιπη Ρούμελη. Εδώ ήταν το καταφύγιο, η Αποκλίστρα, που μαζεύονταν ο άμαχος πληθυσμός, γυναικόπαιδα, ασθενείς. Εδώ έγινε και η μάχη της Μιλιάς και σκοτώθηκε ο Μπακόλας, το παιδί του, και πάρα πολλοί άλλοι συντοπίτες μας από το Περδικάκι, οι οποίοι πολεμούσαν με τα ελάχιστα πενιχρά όπλα τον κατακτητή. Τη μάχη την χάσανε και σήμερα τους τιμούμε με αυτόν εδώ τον τρόπο. Εδώ, παιδιά, καθώς πλησιάζουμε τον Αχελό, να σας πω μύθοι, δοξασίες, παραμύθια και ιστορίες διαδραματίζονταν κατά την αρχαιότητα. Εδώ βγαίναν οι νεράιδες στο σημείο που βρισκόμαστε, τραγουδούσαν, γελούσαν και γλεντούσαν. Η σπηλιά απέναντι και υπήρχε μία μυθοπλασία γύρω από την περιοχή ότι βαδίζουμε στο δρόμο των νεράιδων, των νηριείδων δηλαδή, του Αχελώου, των νυμφών του Αχελώου κατά την αρχαιότητα, νεράιδες στην πορεία, και κάπου όλα αυτά τώρα φτάσαμε στο σήμερα που σβήνουνε σαν δοξασίες και σαν παραμύθια. Είναι μαγικό το τοπίο και είναι μαγευτικό για το λόγο ότι επιλέγανε
στην άγρια ομορφιά των νερών και των ποταμών. Είναι μαγευτικά. Έχει τη μαγεία δηλαδή. Έξω και νεράιδες. Ας σταματήσουμε λίγο να θαυμάσουμε λίγο το δημιούργημα της φύσης, τη σπηλιά των νεράιδων που είναι εδώ μπροστά μας, που το επίπεδο του χώρου δεν ήταν έτσι παλιότερα, προφανώς υπήρχε μια σαν χωράφι εδώ μπροστά, το ρέμα το έχει ξυλώσει και χορεύαν, τραγουδούσαν και γλεντούσαν και γελούσαν στη σπηλιά που είναι δίπλα εδώ στον Αχελό. Ναι, το σπηλιά αυτή το είναι ή ήταν μια μισή πάνω στο βουνό? Ήταν έτσι, αλλά εδώ υπήρχε σαν χωράφι κάτω. Ναι. Τώρα με τη ροή του νερού και τα λοιπά έχει αλλοιωθεί το τοπίο. Ποιος είναι ο κύριος στόχος αυτής της εκδρομής, κύριε Εμμανουήλ, και τι ελπίζουμε να αποκομίσουμε από αυτή? Κύριε Χαρίτου, εγώ σας λέω ότι ο στόχος ήταν κάτι πολύ πιο απλό και κάτι γενικό. Αυτό που είδαμε σήμερα. Εγώ είμαι στην ορειβασία από 17 χρονών παιδί. Έχω γυρίσει όλους τους συλλόγους τους ορειβατικούς. Στην Αθήνα βέβαια, έτσι. Τον Αχαρνό, τον Πειραιώς, όλα. Λοιπόν, πρώτη φορά έρχομαι στο μέρος αυτό, δηλαδή το μονοπάτι που κάναμε τώρα, από εκεί πάνω, από το σημείο που αφήσαμε το πούλμαν και φτάσαμε στη λίμνη των Γραμμαστών, εδώ στο μέρος αυτό, το κάνω για πρώτη φορά και έχω μείνει ενθουσιασμένος, γιατί δεν μου το είπατε. Εγώ νόμιζα ότι θα κάνουμε μια απλή διαδρομή, δηλαδή απλή εννοώ από πλευράς στοιχείων ομορφιάς. Αυτό είναι πανέμορφο. Αυτό είναι πανέμορφο που είδαμε σήμερα. Μπράβο σας για μια φορά ακόμα. Ο στόχος λοιπόν ήταν καταρχήν οι φοιτητές μας, γιατί αυτός είναι ο στόχος βασικά, να γνωρίσουν αυτό το όμορφο κομμάτι της Ελλάδος, τον ορεινό βάλτο, αν και είδαμε και τον παιδινό, όπως εξηγήσατε στον δρόμο που ερχόμασταν. Κάνατε μια ωραία πλήρη εξανάγηση που κι εγώ έμαθα πολλά πράγματα, αν και έχω έρθει εδώ πέρα καμιά δεκαριά φορές. Εδώ δεν έχω έρθει ποτέ. Άρα λοιπόν, ο στόχος έγινε γιατί εσείς το μεθοδεύσατε έτσι για να γίνει μια εκδρομή καταπληκτική. Και πραγματικά προτείνω σε φυσιολάτρες, γιατί δεν είναι κάτι που δεν μπορεί να το κάνει βέβαια, αρκεί να ξέρει. Δεν ξέρουν. Εγώ από τον δρόμο ψηλά που πάμε τώρα για το Περδικάκι έβλεπα αυτό το πράσινο λιβάδι που μου είπατε ότι γεννηθήκατε. Έτσι δεν είναι, αυτό μου είπατε. Λοιπόν, και λέτε, μένει εκεί κόσμος. Τι γερός είναι αυτός. Λοιπόν, και τώρα κατάλαβα ότι αυτό το μέρος γιατί έβγαλε ήρωες. Το λέτε και συγκινήστε, κύριε. Έβγαλε ήρωες. Ποια είναι η σημασία της περιοχής εδώ, στα όρη Βάλτου, στην Ελληνική Επανάσταση?
που επιλέξετε αυτό εδώ το μέρος? Λοιπόν, εσείς τα είπατε πολύ καλά πριν στο Πούλμαν, τα εξηγήσατε. Μα τι λέτε τώρα? Εδώ ο βάλτος το λέει και το τραγούδι. Υπάρχουν τραγούδια για τον Μποκουβάλα, για τον Κατσαντώνη, γιατί μέχρι εδώ έφτανε ο Κατσαντώνης και πιο πέρα ακόμα μέχρι τη Λεπενού που ξεχειμώνιαζε. Λοιπόν, μεγάλη σημασία. Ήταν η ελεύθερη Ελλάδα. Αυτά τα άγρια μέρη δεν τα πλησίαζε κανείς. Και βγάλανε ήρωες. Είπατε για τον Ίσκο, τον Γαραΐσκο, είπατε για τον Μπουκουβάλα, είπατε για τον Λεπενιώτη, τον Χασιώτη. Τι να πω εγώ τώρα? Ο Δίπλας, όλοι αυτοί οι άνθρωποι φυσικά και δώσανε πάρα πολλά προεπαναστατικά, που έχει μεγάλη σημασία αυτό. Μην ξεχνάτε το Κατσαντώνης που κάπου εδώ πέρα τριγυρνούσε και εδώ, όχι μόνο στην Βρετανία αλλά και στον ορεινό Βάλτο, ήταν πρωτοκλέφτης πριν την Επανάσταση. Τότε που έγινε σύναξη στη Λευκάδα και μαζευτήκανε όλοι οι Ερματολοί και όλοι αυτοί, ήταν επικεφαλής. Ωραίο μέρος. Ωραίο μέρος. Εγώ συγκινούμαι από την ομορφιά και την ιστορία. Δηλαδή αυτό που απομνέει αυτή η ιστορία, αυτό το πράγμα. Τώρα βέβαια η λίμνη, γιατί θα μας προσθέσει και μια βαρκάδα, έτσι, που είναι σημαντικό πράγμα. Και μακάρι αυτή η περιοχή να αναπτυχθεί τουριστικά. Ξέρετε τι φταίει, τα έχουμε ξαναπεί κάπου. Η πρόσβαση λιγάκι είναι φοβιστική. Δηλαδή για κάποιους που έχουν μάθει να πηγαίνουν σε παιδιάδες, ξέρετε, στα απλά μέρη, τα τουριστικά. Λοιπόν, σου λέει άλλος, πού να πάω εκεί? Κι όμως αυτό που κάνετε, και σήμερα αυτό εννοείται βέβαια, αλλά αυτά κυρίως που κάνετε μέχρι τώρα, νομίζω σιγά σιγά, όχι σιγά σιγά, κανονικά αλματοδός. Γιατί ξέρετε κάτι, η κλιματική αλλαγή, η οποία είναι γεγονός, κάνει τη ζωή αφόρητη στη θάλασσα. Και όλοι οι Έλληνες πάνε θάλασσα. Και καλά κάνουν, αλλά είναι αφόρητη πλέον. Δεν γίνεται, δεν μπορεί να ζήσεις. Αν δεν πας στη δροσιά και για παραθέρεση και για την ομορφιά που δεν συζητάμε, αλλά και για δραστηριότητα. Δηλαδή, ας πούμε με νοσοκομεία, είδαμε πάρα πολλά μελίσια στην περιοχή. Αν πάτε κάτω, πιο χαμηλά, μέσα σε, να πω, 25 μέρες, ξερά όλα θα είναι. Εδώ ακόμα δεν υπάρχουν άνθρωποι. Άρα λοιπόν, σώζεται όπως παλιά η ορεινή κτηνοτροφία έσωσε την κτηνοτροφία, δηλαδή πρόβατα, πολλά κατσίκια, ο κόσμος ζούσε από αυτά. Τώρα λοιπόν φεύγουν αυτά, κακώς, αλλά φεύγουν. Μην πούμε τους λόγους. Οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Πάρα πολλοί είναι οι λόγοι. Είναι πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της πολιτείας γενικότερα, της κοινωνίας, αλλά όμως μπορεί αυτό σε έναν βαθμό να αντικατασταθεί και από την μελισσοκομεία. Φυσικά και από τον τουρισμό. Ο τουρισμός είναι πολύ σημαντικό, δεν το συζητάμε. Αλλά μην χαθεί όμως λόγω τουρισμού αυτό που και αυτό που κάνετε. Μην χαθεί αυτό που είπατε για τις νεράιδες. Δεν είναι καθόλου γραφικό. Δεν είναι καθόλου γραφικό. Μπορεί τα παιδιά τώρα, οι φοιτητές μας που τους βλέπετε και τραγουδάνε, μην πω τη λέξη, τραγουδάνε, τι κουταμάρες, τι σου μένουν αυτά που είπατε. Νηρίδες, νεράιδες. Ναι, είναι μια κληρονομιά που χάνεται. Οι παραδόσεις μας και τα έθιμά μας. Εσάς, κύριε Μανουήλ, τι σας όφησε να ασχοληθείτε με την περιοχή του Βάλτου? Στο Αγρίνιο μας έκανε μια όμορφη δασκάλα, την είχα ερωτευτεί. Λοιπόν, μας έκανε πατριδογνωσία. Κάτι που δεν υπάρχει τώρα. Οπότε λοιπόν, τι ωραία πολιτική, έλεγε λοιπόν η δασκάλα. Προφανώς θα το έλεγε και σε άλλους νόμους της χώρας. Πού είστε? Εδώ, από τα Αγρίνιο. Πόσες επαρχίες έχει, αν ρωτήσεις τώρα πόσες επαρχίες έχει ο νομός της Λογαδίας, δεν ξέρουν. Τέλος, Βάλτου, Ξηρομέρου, Μεσολογγίου, Τριχονίδας ήταν γνωστά. Και Δευπακτίας. Τα θυμάμαι από τότε. Λοιπόν, εμένα μου άρεσε ο Βάλτος, δεν ξέρω γιατί. Και ζωγραφίσαμε την επαρχία Βάλτου. Ζωγράφισα σε ένα ριζόχαρτο, είχαμε ριζόχαρτο και ακόμα υπάρχει βέβαια και ξεπατήκωνα την επαρχία Βάλτου. Θυμάμαι τον Ίναχο. Το λέτε και Μπάκακα νομίζω, έχει αυτό το απλό όνομα. Λοιπόν, και μου άρεσε πολύ αυτό το πράγμα. Και από τότε, ας πούμε, ο Μπουκουβάλας, το τραγούδι του Μπουκουβάλα, ο οποίος τιμάται, το αγαλμά του είναι εδώ, σε Περδικάκι. Λοιπόν,
αχώς βαρύς ακούγεται κλπ. Στη μέση στο Κεράσιφο και σε μεγάλη χώρα όπου ο κουβάρας πολεμάει. Τι λέτε τώρα. Όλα αυτά με έκαναν. Ποιο είναι το μήνυμα που θα θέλετε να μεταφέρουμε στους νέους σχετικά με την ορειβασία στα ελληνικά βουνά, τα μονοπάτια ιστορίας και πολιτισμού? Κοιτάξτε κάτι. Εάν δεν δώσει το παράδειγμα ο δάσκαλος, ο κάθε δάσκαλος, ο νηπιαγωγός ακόμα, του πανεπιστημίου, οτιδήποτε, δεν θα καταλάβουν τα παιδιά τίποτε από τα βιβλία. Τα βιβλία είναι κάτι ακόμα. Αν δεν τα πάει, αυτό που κάνουμε τώρα σήμερα εμείς, δεν το βάζει μέσα του αυτό. Άρα λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι από την ώρα που θα συνειδητοποιήσουμε με καλούς δασκάλους που δεν υπάρχουν, τολμώ να το πω, δεν υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή στο πανεπιστήμιο έχει κατάληψη. Αυτά να τα βάλετε, δεν είναι κακό να τα λέμε, γιατί πολλές φορές κανείς για να ωρεοποιήσει καταλήψει συνέχεια. Ωραία παιδιά, πότε θα μάθετε γράμματα. Θα κάνεις ένα αγώνα, εννοείται θα κάνεις μια αγώνα. Αλλά όχι μόνο αυτό. Αυτό είναι η εύκολη λύση. Άρα λοιπόν, αν δεν υπάρχουν δάσκαλοι, κύριε Χαρίτου, αγαπητή Νία, δεν πρόκειται να βάλουν τα παιδιά μέσα τους αυτό που αυτή τη στιγμή εμείς προσπαθούμε να τους δώσουμε. Γιατί τους φέρουμε στο πεδίο. Ακούσανε. Θα ακούσουν από το κανάλι σας. Λοιπόν, και από ό,τι βλέπω έχετε χιλιάδες, θεατές και ακροατές στην άμα, αφού είναι βίντεο. Λοιπόν, εγώ είμαι αισιόδοξος στο βαθμό που υπάρχουν δάσκαλοι. Τι άλλο να πω, δεν μπορώ να προβλέψω αυτό που έχει να πάει. Αλλά τι να πω, πρέπει κάποια στιγμή να πάθουμε κάποια ζημιά μεγάλη, να ενωθούμε, όπως συνέβη σε μερικές καταστάσεις. Αλλά είπατε ότι σκουπίδια που πετιώνται κλπ. Μα είναι δυνατόν τη χώρα σου να μην την προσέχεις? Έχω πάει σε όλες τις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες με προγράμματα από το Πανεπιστήμιο κλπ. Δεν το βλέπω αυτό. Δεν θέλω να αναφέρω πού βρήκα παρόμοια κατάσταση, γιατί δεν είναι κακό, είναι σαν κακή διαφήμιση. Υπάρχουν χώρες που το έχουν αυτό. Αλλά γιατί να μην γίνουμε, βρε παιδιά, έτσι, πιο καλέσθητοι, να έχουμε αισθητική του χώρου. Πέρα από την ιστορία, τη λογογραφία, τη φυσιογνωμία της περιοχής, να το αγαπάμε αυτό το πράγμα και έτσι σιγά σιγά τα παιδιά να αναπτύξουν αυτό που λέω αισθητική της φύσης και του χώρου. Να σας ευχαριστήσουμε θερμά που για μια άλλη φορά σας έφερε η πορεία σας στα μονοπάτια των κλεφταρματολών του Βάλτου. Και θα σημάνουμε και ένα μονοπάτι με τη δικιά σας βοήθεια, όπως σημάναμε και στη Μακριάδα, την παλιά και λοιπά, μέχρι να πάω το φρούριο το αρχαίο. Λοιπόν, όχι, εσείς μας φέρατε. Το λέω ξεκάθαρα. Εγώ ως Αγρινιώτης έχω μία τάση, αλλά εσείς μας φέρατε. Είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό. Και εγώ. Σας ευχαριστούμε θερμά, κυρία καθηγητά. Και εγώ. Να είστε καλά. Κυρία Πάνου, ποια είναι η σημασία της βιοποικιλότητας της ελληνικής φύσης και πώς αυτή έχει επηρεάσει την ιστορία και τον πολιτισμό μας? Πολύ μεγάλο θέμα αυτό τώρα. Η ελληνική φύση, πραγματικά, τι να πει κανείς πρώτα για αυτό που μπορεί να φιλοξενήσει αυτή η χώρα. Είμαστε η δεύτερη πιο ορεινή χώρα στην Ευρώπη και εάν σκεφτεί κανείς ότι είμαστε μόνο 132.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, αν το πάρει κανείς σε ευθεία, δεν σκέφτεται όμως κανείς πόσα φαράγγια υπάρχουν, πόσα ψηλά βουνά, πόσες πεδιάδες, οπότε αυτομάτως η ακτογραμμή μας, αυτομάτως όλο αυτό γίνεται, η έκταση της Ελλάδας γίνεται πολύ μεγαλύτερη. Όλο αυτό συνοδεύεται από μια εξαιρετική βιοποικιλότητα όσον αφορά τη χλωρίδα, με στρώματα, την επωδιβλάστηση, τη φρυγανώδιβλάστηση, τη μακία και μετά περνάμε στα δέντρα, που μπορούν να φιλοξενήσουν πάρα πολλά είδη ζώων και όντως γίνεται αυτό. Η χώρα μας είναι πολύ πλούσια από αυτή την άποψη και φυσικά δεν μιλάμε μόνο για τα σπονδυλωτά αλλά και για τα σπόνδυλα ζώα
και πραγματικά θα είναι πολύ σημαντικό όλα αυτά να τα διατηρήσουμε. Να τα διατηρήσουμε και να τα περάσουμε, να αφήσουμε τους επόμενους να τα δουν. Εδώ στον τόπο που έχουμε έρθει βλέπουμε ένα τέτοιο δείγμα πολύ πλούσιας βλάστησης από πάρα πολλά είδη που έχουν να κάνουν με φυτά που σχετίζονται που είναι βότανα και που βεβαίως φαίνεται αυτό γιατί πραγματικά είδαμε και στον δρόμο πόσες κυψέλες ότι ασκείται η μελισσοκομεία στην περιοχή και καταλαβαίνετε ότι και η κτηνοτροφία σε αυτά τα μέρη είναι πολύ σημαντικό να διατηρηθεί, κάτι που δυστυχώς δεν γίνεται. Η ελεύθερη κτηνοτροφία που βοηθάει αυτόν τον τόπο μαζί με την γεωργία να παραμένει όχι υπόδουλος. Έχουμε την ευκαιρία, έχουμε τη δυνατότητα δηλαδή να διατηρήσουμε ένα πρωτογενή τομέα ο οποίος είναι λειτουργικός. Αυτό λοιπόν πρέπει να διατηρηθεί. Πρέπει να προσπαθήσουμε όλοι και η προσπάθεια που κάνετε εσείς σίγουρα είναι πολύ μεγάλη. Κυρία Πάνο, τι σας όθησε να ασχοληθείτε με τη γεωπονία και την ελληνική φύση γενικότερα? Εγώ προέρχομαι από μια οικογένεια που η γεωπονία υπήρχε, δηλαδή ήταν ο πατέρας μου γεωπόνος. Οπότε, χωρίς να το θελήσει, μας όθησε και εμένα και τον αδελφό μου να ασχοληθούμε με τη γεωπονία, συν όλες τις ανησυχίες που είχαμε σαν παιδιά για το πώς μπορούμε να προστατεύσουμε το περιβάλλον. Αυτά με όθησαν να μπω σε αυτόν τον κλάδο. Και βέβαια στην πορεία, με τη βοήθεια των δασκάλων, εξελιχθήκαμε προς τις ειδικότητες που εξελίχθηκα προς την ειδικότητα που έχω. Αλλά από το σπίτι ξεκίνησε η επαφή αυτή και η αγάπη μου για τη φύση. Ποιο είναι το μήνυμα που θα θέλετε να μεταφέρετε στους νέους σχετικά με την αξία της ελληνικής φύσης? Αυτό που προσπαθούμε να λέμε και στα μαθήματά μας μέσα, προσπαθούμε να κάνουμε, και αυτός είναι και ο λόγος που προσπαθούμε να φέρνουμε τα παιδιά κοντά στη φύση, είναι να τα μάθουμε να βγουν λίγο από το καβούκι τους, να το πω έτσι, από αυτό που έχουμε συνηθίσει να τα βλέπουμε μέχρι σήμερα, ιδιαίτερα τις νεότερες γενιές, να είναι πεσμένα πάνω από μια τηλεόραση, από ένα κινητό, από ένα τάμπλετ. Να προσπαθήσουν λοιπόν να φουγκραστούν τη φύση, να δούνε τι μπορούν να πάρουν μέσα από αυτή τη μηνύματα, να γνωρίσουν τους ανθρώπους που ζουν εδώ. Είναι πολύ σημαντικό και αν σκεφτούμε ότι ούτε καν γεωγραφία καλά δεν ξέρουν στο σχολείο, δηλαδή έχουν αρχίσει όλα αυτά και δεν διδάσκονται πια. Οπότε το να γνωρίζει, το να αγαπήσει κανείς τη χώρα του μπορεί να γίνει μόνο αν τη γνωρίσει. Γι' αυτό το κάνουμε όλο αυτό. Προσπαθούμε δηλαδή να προσεγγίσουμε κόσμο, να τον κάνουμε να αγαπήσει αυτήν τη χώρα που μπορεί να του προσφέρει πάρα πολλά. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε θερμά Εγώ σας ευχαριστώ που μαζί με τους φοιτητές σας επιλέξατε τον τόπο μας να γνωρίσετε την ελληνική φύση στη νέα γενιά. Είμαστε ευγνώμονες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η φιλοξενία σας κάθε φορά που ερχόμαστε εδώ είναι εξαιρετική και είναι πολύ λίγα τα λόγια που μπορούμε, πολύ ελάχιστα αυτά που μπορούμε να σας πούμε. Το ευχαριστώ είναι πολύ λίγο δηλαδή και θα χαρούμε να ξανάρθουμε. Μπράβο ρε Ευγένειες. Κοίταξε να δεις, εγώ έκανα ερώτημα στους φοιτητές. Λέω,
Τέτοιο γεύμα έχετε κάνει άλλη φορά στο ύπαιθρο με αγνά προϊόντα και κυρίως με καλή διάθεση από τους ανθρώπους εδώ. Εσάς, την Ία, τη μητέρα της και όλα αυτά. Και δεν μου απαντήσανε γιατί τρώγανε συνέχεια. Τους άρεσε πάρα πολύ. Να είστε καλά, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Περνάμε καλά στα όρη Βάλτου. Θα ξαναρθούμε. Η κληρονομιά των κλεφταρματολών του Βάλτου ζει ακόμα και σήμερα. Τα μονοπάτια τους, οι θρύλοι τους και η αγάπη τους για την ελευθερία μας εμπνέουν και μας διδάσκουν.